Η Δοδόνη δεν ήταν μόνο ένα πανάρχιο και εξαιρετικά σημαντικό ιερό του πατέρα θεών και ανθρώπων του Δία, ήταν και ένα πολύ ιδιαίτερο μαντίο. Το μαντίο των απλών ανθρώπων, που ερχόταν εδώ για να ρωτήσουν τον Θεό για κάθε ζήτημα που τους απασχολούσε. Θα καλοπαντρευτεί η κόρη μου, θα αποκτήσω εγγόνια. Είμαι μάγειρας βυθισμένος στα χρέη. Πρέπει να αλλάξω επάγγελμα. Θα με ελευθερώσει ο αφέντης μου. Ο πιστός έκλεψε τα μαλλιά που γέμιζαν το στρώμα. Ο βασιλιάς Πύρος, ο αετός της Υπήρου. Αυτός μετέφερε την πρωτεύουσα του βασιλείου του στην Αμβρατία, τη σημερινή Άρτα. Αυτός τη στόλισε με έργα τέχνης και λαμπρά οικοδομήματα. Και ένα μικρό θέατρο. Όχι τόσο για ψυχαγωγία, όσο για να συζητούν οι Αμβρατιώτες ζητήματα πολιτικά. Όλα όσα απασχολούσαν την Ήπειρο του βασιλιά Πύρου. Στις όχθες του ποταμού Καλαμά, του Θίαμη, όπως τον έλεγαν στην αρχαιότητα, ιδρύθηκε η πρωτεύουσα της αρχαίας Θεσπρωτείας, τα Γήτανα. Άλλοτε πλούσια και ισχυρή πόλη, σήμερα ένας ρομαντικός ερειπιώνας με τα εκατοντάδες ονόματα θεσπρωτών χαραγμένα για πάντα στα λίθινα εδόλια του θεάτρου της να αφηγούνται ανθρώπινες ιστορίες. Όμως το εκπληκτικής ομορφιάς τοπίο, ένας από τους σημαντικότερους υγρότοπους της Ευρώπης, παραμένει γεμάτος ζωή. Η αρχαία Κασόπη, υπόδειγμα δημοκρατίας που εκφράζεται με τη γεωμετρία. Οι πολεοδόμοι της χαράσουν παράλληλους δρόμους και αυτοί διασταυρώνονται κάθετα με δύο μεγάλες λεωφόρους. Φτιάχνονται έτσι δεκάδες οικοδομικές νησίδες, ορθογώνιες, πανομοιότυπες και εκατοντάδες ιδιωτικές οικίες, πανομοιότυπες κι αυτές με ίσο εμβαδό, 220 τετραγωνικών μέτρων η κάθε μία. Ένας ύμνος στην αρχιτεκτονική και την πολεοδομία. Και ένα αρχαίο θέατρο με θέα κορυφαία, φωλιασμένο στα ριζά της Δυτικής Ακρόπολης, με τους λίθους του αφημένους στη θέση τους, ανέγγιχτους από ανθρώπου χέρι. Συνομιλεί με τη φύση, εδώ και 2.300 χρόνια. «2 Σεπτεμβρίου, 31 π.Χ. Στα νερά του Αμβρακικού πολεμικά πλοία συγκρούονται. Αντίπαλοι, ο Οκταβιανός, θετός γιος και κληρονόμος του Ιούλιου Καίσαρα. Απέναντί του, ο στρατηγός Μάρκος Αντώνιος και η βασίλισσα της Αιγύπτου Κλεοπάτρα. Νικητής αναδεικνύεται ο Οκταβιανός, ο μετέπειτα αυτοκράτορας Αύγουστος. Για να γιορτάσει τη νίκη του, χτίζει στις ακτές του Αμβρακικού μια σπουδαία πόλη. Θα την ονομάσει Νικόπολη. Θα τη γεμίσει οικοδομήματα. Το θέατρο, το οδείο, το στάδιο, το μνημείο του Αυγούστου. Μια πόλη ενθύμιο, μια στιγμής που άλλαξε την ιστορία του κόσμου.
Η Ήπειρος δεν είναι όνειρο. Είναι ένας τόπος ονειρεμένος που σε καλεί να τον ανακαλύψεις. Πολιτιστική διαδρομή. Αρχαία θέατρα της Ηπείρου. 5 θρυλικοί αρχαιολογικοί χώροι. Συναρπαστική ιστορία. Αφάνταστες φυσικές ομορφιές. Περήφανη ήχη παράδοσης. Ανίποτες γαστρονομικές απολαύσεις. Πολιτιστική διαδρομή. Αρχαία θέατρα της Ηπείρου. Ανακαλύψτε τη. Εξερευνήστε τη. Απολαύστε την.